Αν ποτίζεις όπως το καλοκαίρι, ο χειμώνας θα σου κάψει τα φυτά. Καλώς ήρθες στο Grow It, ένα grow shop με πραγματική τεχνογνωσία που μοιράζεται tips και λύσεις για αποδοτικές καλλιέργειες. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε το χειμώνα είναι ότι ποτίζουμε από συνήθεια και όχι όταν το φυτό το χρειάζεται πραγματικά. Το χειμώνα τα φυτά επιβραδύνουν, η ανάπτυξη πέφτει και η υγρασία μένει πολύ περισσότερο στο χώμα. Άρα τα φυτά χρειάζονται πολύ λιγότερο νερό, αλλά όχι καθόλου. Ένας καλός κανόνας είναι να ποτίζουμε όταν το χώμα έχει στεγνώσει στα 2 τρίτα του. Ακόμα και στα φυτά εσωτερικού χώρου δεν ποτίζουμε επειδή ήρθε η ώρα. Ποτίζουμε βάσει προγράμματος. Και κάτι πολύ σημαντικό. Ποτέ πότισμα όταν περιμένουμε παγετό τις επόμενες 48 ώρες. Το παγωμένο νερό στις ρίζες μπορεί να προκαλέσει πολύ σοβαρό στρες και καθυστέρηση στην ανάπτυξή τους. Όσον αφορά τώρα τα εξωτερικά φυτά. Το χειμώνα το έδαφος κρατάει πολύ περισσότερη υγρασία και ειδικά σε περιόδους με έντονες βροχές. Αν ποτίζεις σε αυτές τις συνθήκες, οι ρίζες πνίγονται και δεν μπορούν να αναπνεύσουν. Άφησέ τα να στεγνώσουν με φυσικό τρόπο και πρόσεξε πάρα πολύ την επόμενη φορά που πρόκειται να τα ποτίσεις. Συμπέρασμα, όσο πιο κρύος είναι ο καιρός, τόσο πιο αργά στεγνώνει το χώμα. Αν θες βίντεο με τα πιο συχνά λάθη στο πότισμα, γράψε ναι από κάτω.